εύκολο και γλιώδες πράγμα που μπορούσες να κάνεις, μπαμπάκα, το λατρεύω. Για δες του, Τσίτσι! Αυτό το τεράστια παρακούμπας θα καταστρέψουν αυτή τη σοδιά. Και όταν ο λαός της πριγκίπισσας τόσο του πεινάσει, δεν θα της πουλήσω καθόλου φαγητό, εκτός κι αν μου δώσει το βασίλειό της. Υπέροχο σχέδιο κακίας, βασιλιά, μπαμπά. Ας ξεκινήσει το μαχθηρογλέντι, λοιπόν. Το βρώμικο σχεδιό σου τελείωσε, Κούπα. Γύρισε αυτά τα κούπα στο κλουβί τους. Το κλουβί είναι για σένα, στραγγισμένο μυαλό. Πίδα, Λουίτζι! Κρίμα, μπαμπάκα. Ήμουν σίγουρος ότι θα γινώσουν επιτέλους αρχηγός του Μανιτάρου Βασιλείου. Αν θέλεις τόσο πολύ να κυβερνήσεις το λαό μου, γιατί δεν το κάνεις σωστά? Και μπαμπάκα, σοβαρολογείς. Τι γελάς τώρα εσύ! Πλησιάζουν οι εκλογές. Άσε το λαό να αποφασίσει ποιον θέλει. Και ο χαμένος θα φύγει από το βασίλειο. Ο Κούπα είναι πολύ δειλός για να αφήσει το λαό να ψηφίσει. Εγώ ποτέ! Μπορώ να νικήσω την πριγκίπισσα όποτε το θελήσω εγώ! Μέσα, Κούπα. Θα ρυθμίσουμε αυτό το ζήτημα μια και καλή. Πάει! Πάει! Το καλύτερο στοίχημα που έχω βάλει ποτέ! Τσίτσι, δεν έπρεπε να με μπλέξεις σε αυτό! Σε περίπτωση που δεν το έχεις καταλάβει, δεν είμαι και τόσο αγαπητός όσο η πριγκίπισσα Τόντστον! Ναι, μπαμπάκα, το πρόσεξε αυτό. Θα βγει έξω και θα είναι πολύ πολύ καλή και όλος ο κόσμος θα την ψηφίσει! Ίσως θα έπρεπε να δοκιμάσεις να είσαι καλός. Εγώ! Καλός! Ποτέ δεν υπήρξα καλός στη ζωή μου! Είμαι αλλεργικός στο καλός! Ηρέμησε, μπαμπάκα. Η Κούκι Κούπα δέχεται την απάντηση στα προβλήματά σου. Χαζοβλακό μου τρώω! Εγωιτευτικό, διακριτικό, υπέροχο μικρό αγγελάκι μου! Είναι θαύμα. Λάθος, είναι η πιο νέα μου εφεύρεση. Φίλτρο καλοσύνης. Ωραία σκέψη, Κούκι. Δεν μπορούσα να απογοητεύσω τον παπάκα. Αν δεν έστειλε τις εκλογές, δεν θα τις κέρδισε ποτέ. Προκάλεσε το βασιλιά Κούπα να μονομαχήσουμε μέσω δίκαιων εκλογών, αλλά προφανώς δεν είναι αρκετά θαραλέος ώστε να έρθει να με αντιμετωπίσει. Δεν υπάρχει θέμα διαμάχης, υπέροχε μανιταρολαέ μου! Ορίστε, πάρτε όλα τα λεφτά! Και ο καλός γεροβασιλιάς Κούπα σας εύχεται να έχετε μια καλή μέρα! Τι σημαίνει, ο Κούπα κλέβει χρήματα, δεν τα μοιράζει. Παιχνίδια για τα παιδιά σας! Κολάρα για τους ψήλους για τα ζώα σας! Τζάμπα ψεύτικα δόντια για τις γιαγιάδες σας! Θα υπάρξουν πολλά περισσότερα καλά πράγματα! Καλοί μου άνθρωποι όταν εκλέξετε εμένα για καλό κυβερνήτη! Κάτι πρέπει να κάνουμε, πριγκίπισσα. Ναι, όλα τα φοβερά πράγματα που δίνει στον κόσμο μπορεί να κάνουν το λαό να τον ψηφίσει. Μην ανησυχείτε, παιδιά. Θα βγάλω λόγο την ημέρα ίδρυσης του Μανιτάρου Βασιλείου. Θα υπενθυμίσω στο λαό ποιος είναι ο πραγματικός Κούπα. Τι λες, Τσίτσι, έχει καμιά πιθανότητα ο καλός μπαμπάς βασιλιάς να κερδίσει, Όχι, χωρίς κι άλλες απάτες. Ενώ ο μπαμπάς θα οργανώσει μια καλή εκστρατεία, εμείς θα οργανώσουμε μια βρώμικη τσίτσι. Μα αγαπητοί μου μανιταροκάτοικοι, μην κοιτάτε τι κάνει ο Κούπα σήμερα, αλλά αναρωτηθείτε τι σας έκανε στο παρελθόν. Ψεύσει τα πυροτεχνήματα της ημέρας ίδρυσης. Όχι, ο μπαμπάκας κινδυνεύει. Αυτό του είναι καλός λόγος, αχού. Γι' αυτό θα τους εξαπατήσουμε ώστε να μην βγάλει κι άλλον. Φαίνεται πως ο μπαμπάς θα κερδίσει πολύ πιο εύκολα αυτήν εκεί.
μέτρο. Πριγκίπισσα Τόντστουλ! Πριγκίπισσα Τόντστουλ! Μίλησέ μας. Και τι θέλεις να πω, Μάριο? Αχα, τι θα έλεγες για το δόξα της ζώνης αλλαγής. Γεια σου μικρέ μου φίλε. Δώσε στο θείο σου ένα φυλάκι. Μικρό γλυκό μου πλασματάκι. Ιαχ, μισώ τα μικρά μανιταρόπεδα. Μη σ' ακούσουν την ψηφοφόρη να μιλάς έτσι, μπαμπάκα μου. Δεν με νοιάζει αν με ακούσουν ή όχι. Βαρεθήκα πια να είμαι καλός. Αχ, Θεέ μου, μου φαίνεται πως το φίλτρο καλοσύνης αδρανεί τελικά, ξέρεις. Πήγαινε στο κάστρο Κούμπα και φτιάξε άλλο φίλτρο. Ο τελευταίος μου λόγος πλησιάζει όπου να είναι. Αμέσως μελλοντική κυβερνήτη, μπαμπάκα. Γρήγορα! Η πολύ καλοσύνη με σκοτώνει. Ο απέσιος Κούμπα χρησιμοποιεί φίλτρο καλοσύνης. Δεν πρέπει να τον αφήσουμε να βγει κι άλλο. Μα το κάστρο Κούμπα είναι περικυκλωμένο από χιλιάδες κουμπαφύλακες. Ναι, αλλά είμαστε δύο εμείς. Σκοταδό χώρα με ανατριχιάζει εμένα. Επειδή είναι γεμάτη από αυτούς. Ευχαριστώ που μου το θύμισες. Δεν είναι ώρα για αστεία, Λουίτζι. Φύγε από τον δρόμο. Μας επιτίθεται, Λουίτζι. Ας φύγουμε από εδώ πέρα. Νομίζω πως μόλις πηδήξαμε από το τυγάρι στη φωτιά. Έλα, μόλις περάσουμε τη φωτιά τα καταφέραμε. Αν περάσουμε από τη φωτιά, φυσικά. Κάνε πιο γρήγορα. Ο μπαμπάς χρειάζεται το φίλτρο καλοσύνης τώρα αμέσως. Όταν με πιέσει μια ιδιοφυΐα. Δεν σε πιέζω, εγώ σε βοηθάω απλά. Ηρέμησε, Τζίτζι. Αν καταστρέψει αυτή τη δόση, δεν θα έχουμε χρόνο να φτιάξουμε μια άλλη. Εσύ απασχόλησε τα παιδιά. Εγώ θα πάρω το φίλτρο. Ούψ! Τι ανόητος! Είναι ο χαμένος Λουίτζι. Ας το κονονίσουμε λοιπόν. Τέρμα λοιπόν ο κύριος καλός. Πού πήγε ο Λουίτζι? Ξέχνα τον υδραυλικό, ξέχνα τον. Πρέπει να πάμε το φίλτρο καλοσύνης στον παπάκα πρωτού καταστρέψει όλες τις εκλογές, καημένα. Πάει το φίλτρο, με σε ξαπάτησα. Ανυπομονώ να δω το πρόσωπο του Γεροκούμπα να το καταλάβει. Πώς, τι έκαναν? Έκλεψα το φίλτρο καλοσύνης. Μα δεν μπορώ να νικήσω χωρίς αυτό. Και ξέρετε ποιο θα κατηγορήσω γι' αυτό, έτσι? Ακούστε το λόγο μου! Τώρα ακούστε και τον βασιλιά Κούπα και μετά αποφασίστε ποιον θέλετε για κυβερνήτη σας! Δεν βγαίνω εκεί έξω. Αυτές οι εκλογές ήταν εξ αρχής κακή ιδέα. Αν θέλω κάτι, απλά θα το πάρω. Αλλά μπαμπάκα τώρα, μπορείς να προσποιηθείς λίγο! Καλά! Τώρα, εσύ είσαι ο μεγαλύτερος απατεώνας. Σωστά. Κανείς δεν είναι καλύτερος απατεώνας από μένα. Θέλουν καλοσύνη. Θα τους τη δώσω λοιπόν. Ευχαριστώ πολύ, λατρεμένη μου οπαδή. Ψεύτη Κούπα! Μόλις άκουσα ότι χρησιμοποίησες το φίλτρο καλοσύνης για να νικήσεις τις εκλογές! Είναι ψέματα! Δεν έχουμε φίλτρο για να είμαι καλός και θα μορτοποιήσω όποιον πει το αντίθετο. Οι ψήφοι καταμετρήθηκαν και ο νικητής είναι 6.436.212 ψήφους προς ένα η πριγκίπισσα Τόντστουλ. Πώς
είναι δυνατόν να ψήφισα μόνο εγώ τον εαυτό μου! Δεν μπορούσαμε να κάνουμε τίποτα, μπαμπά. Έπρεπε να την ψηφίσουμε. Είναι τόσο καλή, ενώ εσύ είσαι τόσο... Ακριβώς, μπαμπά. Ούψ, γρυλίζει περισσότερο από ποτέ αυτός. Αυτή η ενοχλητική αδελφή Μάριο πρέπει να ετοιμάζουν κάτι πολύ ιδιαίτερο από ό,τι βλέπω εγώ εδώ. Ρούφα την κοιλιά σου, Μάριο! Δεν μπορώ να καταλάβω γιατί πρέπει να φορέσουμε αυτά τα χαζά κοστούμια. Η πριγκίπισσα επέμενε πάρα πολύ γι' αυτό και θα είναι πάρα πολύ καλά ντυμένη και έτσι ήθελε να είμαστε κι εμείς. Είμαι έτοιμη! Αυτό είναι το καλό ντύσιμο. Και τώρα η επόμενη στάση είναι η όρκη του αληθινού κόσμου και το αγαπημένο μου συγκρότημα. Παιδιά, γιατί τόση επισημότητα? Θα πάμε στη συναυλία των Μίλι Βανίλη και όχι σε καμιά συμφωνία. Συγγνώμη, παιδιά, εγώ απλά ενθουσιάστηκα και είπα να φορέσουμε τα περίεργα κοστούμια του αληθινού κόσμου. Εντάξει, δεν πειράζει. Το κοινό θα είναι τόσο απασχολημένο παρακολουθώντας τους Μίλι Βανίλη που δεν θα προσέξουν καν τι φοράτε. Συναυλία των Μίλι Βανίλη. Αναρωτιέμαι τι έχει να πει γι' αυτό η Κουτιπάη. Γιατί, για πες μου τώρα, γιατί αυτή η χαζή πριγκίπισσα Τόνστρ θα πάει στη συναυλία του αληθινού κόσμου και εγώ, Να πάει να της πεις αμέσως, να πεις σε όλους τώρα αμέσως ότι είσαι ο πιο δυνατός, ο πιο σκληρός βασιλιάς και εγώ η αγαπημένη σου μοναχοκόρη. Αν δεν το κάνεις αυτό θα τα κάνω όλα. Πού δεν πάει, γλυκιά μου! Πολύ αγαπημένη μου! Αλλά, σιγά! Τόλμησε να μου χαλάσει πάλι το χατήρι και τα λέμε εμείς. Ποιο χατήρι? Θέλω να δω τους Μίλι Βανίλη. Ναι, αγαπούλα μου! Δεν θα δεις μόνο τους ανόητους Γουίλις, αλλά... Αλλά θα κρατήσεις τους Μίλι Βανίλη για τον εαυτό σου! Μίλι Βανίλη! Τι σε είπες? Αλήθεια μου είπες μπαμπάκα! Φοβερό! Πάω να αλλάξω τώρα αμέσως! Εγώ ανυπομονώ να δω πώς θα τα καταφέρεις τώρα, βασιλιά μπαμπάκα. Όχι εγώ, εμείς, μαζί Τσίτσι, εμείς θα τα καταφέρουμε. Βάλε μπρος το πλοίο καταστροφή. Μίλι Βανίλη! Γεια σου, Νέα Υόρκη! Δεν έχω δει ποτέ τόσες αμυγδαλές όλη μου τη ζωή! Εμάς γιατί δεν μας χειροκροτούν τόσο όταν είμαστε καλοί στη δουλειά μας? Μπράβο! Περιμένετε να δείτε τι θα κάνει η κούπα μου. Έλα πάνω, έλα!
Υπάρχει μόνο ένα ύπουλο διπρόσωπο ερπετό στον κόσμο που γελάει έτσι. Είναι τρομερό αυτό. Η Μίλη Βανίλη απέθυσαν μπροστά στα μάτια μας. Αν φτάσουμε εγκαίρως στο κάστρο του Κούπα, ίσως μπορέσουμε να τους σώσουμε. Φύγαμε! Πάμε! Καλώς ήρθατε στο κάστρο Κούπα. Γεια σας, παιδιά. Σας περίμενε τόσο καιρό. Ποιος είναι πάλι πίσω από αυτό το άνοστο αστείο? Έχουμε μια συναυλία εδώ. Μην βιάζεστε τόσο πολύ. Τώρα θα παίξετε για μένα. Αχ, πόσο πολύ περίμενα αυτή τη στιγμή. Εγώ δεν δίνω τα φιλιά μου σε τόσο άσχημα χείλη. Δεν ενέχομαι άλλα τέτοια εγώ. Είμαι ένα βασιλικό ερπετό και σας διατάσσω να κάνετε μια συναυλία για μένα. Συνεννοηθήκαμε, αγοράκια μου, εμπρός αμέσως. Μπα και αν δεν το κάνουμε? Θα σας μετατρέψω τότε σε λογιστές για να μάθετε. Λογιστές, Καλό είπες. αυτό! Κοίτα μας! Είμαστε βιτά! Είμαστε... Τι απέσιο! Ξανακάνε μας φυσιολογικούς αμέσως τώρα, Ναι. σε παρακαλώ! Πάτε! Πρέπει να κάνετε ό,τι θέλω εγώ τώρα. Κολλήσετε λοιπόν εδώ, στο σκοτάδο χώρο για πάντα. Αν δεν διοργανώσετε αμέσως μία συναυλία, τότε θα σας κάνω πάλι κάτι άλλο εγώ. Ναι, βρήκα. Θα σας μετατρέψω σε σκαθάρια. Υπέροχα! Και ποιος θέλει να γίνει συγκρότημα του 60? Ακόμα καλύτερα. Θα σας μετατρέψω τότε σε κουκούλια. Δεν τους έχω ακουστά. Έχουνε βγάλει κάποιο δίσκο. Κοιτάξτε, Δεσποινή Ερπετό, δεν μπορούμε να σας τραγουδήσουμε αν δεν έχουμε μαζί μας το συγκρότημά μας. Τότε θα πρέπει να μείνετε μέχρι να βρείτε ένα άλλο εξυπνάκια. Το άκουσες αυτό? Αν δεν μετατρέψουμε αυτούς τους λογιστές τους Μίλη Βανίλη, δεν πρόκειται να ακούσει ποτέ την αγαπημένη μου μουσική, παιδιά. Θα μπούμε εκεί μέσα και θα σώσουμε το Ρόμπι και το Φαμπ από την Κούτι Πάι, είναι. Αλήθεια! Αλήθεια! Ακούσατε τι είπε ο Φαμπ. Χρειάζονται συγκρότημα για να διοργανώσουν τη συναυλία της Κούτι Πάι. Έπιασα, Μάριο. Ήρθε η ώρα για ένα rock and roll. Μακάρι να είχαμε ώρα για πρόβες. Και τι θα παίξουμε? Κανείς μας δεν ξέρει πώς να παίξει με αυτά τα πράγματα. Έχεις κάποια καλύτερη ιδέα να μπει σε εκείνο το δωμάτιο? Πάμε! Μήπως μου κάνετε πλάκα ή όχι? Καθόλου πλάκα. Δεν μπορούμε να τραγουδήσουμε χωρίς συγκρότημα. Βασιλιά, μπαμπά! Έπρεπε να μου φέρεις ένα συγκρότημα! Ένα συγκρότημα! Ένα συγκρότημα! Θέλω ένα συγκρότημα εγώ! Είναι το κορίτσι από τις μπροστινές θέσεις της συναυλίας μας. Η μεγαλύτερη θαυμάστριά σας! Ήρθαμε εδώ για να σας βοηθήσουμε. Για χαρά! Είμαστε το διάσημο περιπλανόμενο στον κόσμο συγκρότημα. Μήπως ξέρεις κάποιον που να μπορεί να χρειαστεί τις υπηρεσίες μας? Wow! Μάλλον θα πρέπει να αποδίδουν τα καλάματα. Είναι το πιο γρήγορο αποτέλεσμα που είχα ποτέ μου. Wow! Τώρα μπορώ να δω την προσωπική μου συναυλία, έτσι δεν είναι, κύριοι? Μα ποιος θα τραγουδήσει μαζί μας? Αυτοί οι δύο λογιστές? Αυτοί δεν είναι λογιστές. Μοιάζουνε με λογιστές πάντως. Έτσι νομίζεις εσύ. Είναι η Μίλη Βανίλη. Απόδειξέ το λοιπόν. Τι θα τραγουδήσουμε πρώτα, μαέστρο? Τι θα λέγατε για το Girl You Know It's True? Και ένα, και δύο, και πάμε! Όχι, όχι, όχι! Wow, είναι τέλειο! Σταματήστε αυτό το απέσιο θόρυβο! Τέλειο! Είναι τέλειο! Γι' αυτό είναι τόσο διάσημη! Γρήγορα στο σωλήνι αλλαγής προτού μας καταλάβει που τι πάει. Ναι, είναι ώρα να γυρίσετε στην αληθινή συναυλία σας!
πότε θα τελειώσει. Βασιλιά μπαμπά! Βασιλιά μπαμπά! Η συναυλία μου εξαφανίστηκε. Αν δεν τη φέρεις πίσω εγώ θα ουρλιάξω. Ούρλιαξε! Θα ακουστεί καλύτερα από ότι εκείνος ο θόρυβος. Αν δεν τους κυνηγείς θα τους φέρω πίσω μόνη μου. Το άκουσες μπαμπάκα? Τα ίδια τα πια! Αν δεν μου υποσχεθείς ότι θα τους ξεχάσεις, θα σε βάλω στο μπουντρούμι αμέσως! Στο μπουντρούμι! Εντάξει, το υπόσχομαι. Έτσι κι αλλιώς κάποτε θα τελείωνε η συναυλία μου. Αυτή η μουσική ήταν πολύ υπέροχη για να διαρκέσει τόσο πολύ. Μπράβο! Σταματήστε με, τι είδαμε! Αλλά γυρίσαμε χάρη στους νέους μας φίλους. Αυτό είναι για μια αληθινή πριγκίπισσα! 1, 2 και...